Το σοφακός εδώ συγκεντρώνει τις ακτίνες του ηλίου όταν υπάρχει ήλιος και καίμα στην ταινία. Όπως βλέπετε, που το πρωί δεν έκαψε καθόλου την ταινία, που είναι μια ένδειξη ότι είναι μια μέρα χωρίς ηλιοφάνεια. Σωστά. Αυτός είναι ένας μετεωρολογικός κλωβός που υπάρχουν μέσα τα διάφορα όργανα. Λοιπόν, όπως θα δείτε, πάντα ο μετεωρολογικός κλωβός είναι προσανατολισμένος προς το βορρά. Βλέπετε εδώ μέσα υπάρχουν τα θερμόμετρα. Τα θερμόμετρα, τούτο είναι θερμόμετρο για την πιο ψηλή θερμοκρασία που να πιάσει την ημέρα, τούτο για την ελάχιστη της νύχτας, τούτο το θερμόμετρο είναι για την ένδειξη τώρα. Και το όργανο ποδά είναι ένας θερμοϊγρογράφος, ο οποίος καταγράφει συνέχεια την υγρασία πάνω, βλέπετε, και τη θερμοκρασία κάτω. Πρέπει να συμφωνεί τούτη μέτρηση με τις μετρήσεις που δá το θερμόμετρο. Όλα αυτά όμως είπαμε είναι αρχαιότητες. Είναι οι παλιές μεθόδοι που μετρούσαν τη θερμοκρασία. Απλώς το έχουμε για εφεδρικών που υπάρχουν εδώ και είναι συνδεδεμένα μέσα με το κομπιούτερ που τα βλέπω μπροστά μου. Το δοχείο που βλέπετε εδώ είναι για την εξάτμιση. Κάθε πρωί εγώ θα έρθω και θα δω ότι χρειάζεται να προσθέσω νερό. Κατέβηκε κάτω η στάθμη του νερού. Θα προσθέσω νερό. Το νερό που να προσθέσω θα το μετρήσω και θα πω ότι το σημερινό 24ωρο είχε τόση εξάτμιση. Η εξάτμιση επηρεάζεται πολλά από την ηλιοφάνεια και από τον αέρα. Περισσότερος ήλιος, περισσότερη εξάτμιση. Περισσότερος αέρας κάθε μέρα, επίσης περισσότερη εξάτμιση. Η ταχύτητα του ανέμου, του γυρισμού, και καταγράφει μέσα αυτόματα το πόσο φυσάει ο άνεμος. Αύγουστος του 1908. Ελάτε να δείτε τέλος γράφαν το 1908. Κοιτάξτε τι ωραία γράφαν το 1908. Κοιτάξτε τι ωραία γράφαν το 1908. Τούτον εδώ μετρά τη θερμοκρασία. Διμεταλλικό έλασμα. Τι είναι το διμεταλλικό έλασμα, Ξέρουμε το. Οι ασφάλειες που έχουμε στα σπίτια μας. Ανάβουμε το θερμοσύμφωνο για να βράσει το νερό. Έτσι στον αέρα, σφεντονοειδές ψυχρόμετρο. Πόσο θα ήταν η θερμοκρασία του αέρα εάν εφήσαν τόσο δυνατός άνεμος. Σαν το πείραμα του Τορικέλη δηλαδή, με τον υδραργύρο μέσα. Μάλιστα, είναι ένα υδραργυρικό βαρόμετρο του Τορικέλη, το οποίο έχει μήκος 80 εκατοστόμετρα, έτσι. Η ατμόσφαιρα μας είναι περίπου στα 76 εκατοστόμετρα. Αν εγώ έχω έναν ελαττήριο, όταν το συμπιέσει η βαριά ατμόσφαιρα, συμπιέζεται, μεταδίδει την κίνηση στη γραφίδα, δείχνει την πίεση ημερομηνίας 1η Δεκάτου του 2000, η ώρα 6 το απόγευμα. Τούτα που βλέπετε και στην τηλεόραση είναι ένα κέντρο χαμηλής πίεσης, ψηλές πίεσεις στην περιοχή της Κύπρου, το ΙΤΑ, ψηλές πίεσεις. Πριν να υπάρχουν δορυφόροι, υπήρχαν τα ραντάρ, τα οποία εστέλναν μια ακτινοβολία, παρακολουθούσαν τον μπαλόνι. Τον μπαλόνι λοιπόν, για να μπορεί να είναι εύκολα παρακολουθητέων, είχε έναν μεταλλικό δίκτυ που το εσυνόδευε. Άρα πάνω ψηλά ήταν η φούσκα, μετά ήταν τούτον ο ανακλαστήρας και κρεμασμένο στο κάτω του μέρος ήταν τα όργανα τα οποία θα μετρήσουν τη θερμοκρασία, την υγρασία κλπ. Αρχαία, πολύ αρχαία ραδιοβολίδα την οποία εκρεμάζαν κάτω από τα μπαλόνια, έτσι. Μίντα 1980-2012. Πόσο μεταβλήθηκε η τεχνολογία. Η φούσκα που φουσκώνει σιγά σιγά. Η δική του μπαταρία, έτσι, τα δικά του πράγματα είναι αυτόνομο. Είδατε εδώ, σήκωσε το βάρος. Λοιπόν, άντε. Το μέγεθος της γίνεται όπως το σπίτι. Κοιτάξτε εδώ πόσο, είδατε πόσο είναι. Άρα εκεί πάνω έχει ακόμα πιο δυνατόν αέρα τώρα σε σχέση με την επιφάνεια. Είδατε πόσο απότομα πήγε εκεί κάτω. Όσο πιο εύκολα κινείται προς μία διεύθυνση παρά να ανεβαίνει, σημαίνει τόσο πιο δυνατός είναι ο αέρας.
το ραντάρ μας τον μπαλόνι μας. Πρέπει να έχει το σόντιο του μπαλόνι μια απόσταση γύρω στα 60 μέτρα. Μπορούμε να το δούμε πάνω στο φόρμα. Βλέπετε εδώ. Εδώ είναι γράφει μας το χρόνο, το υψόμετρο, η ατμοσφαιρική πίεση, θερμοκρασία, υγρασία, διεύθυνση και ένταση του ανέμου. Χρόνος 0, τώρα που αφήσαμε τον μπαλόνι. Υψόμετρο 165 μέτρα. Είναι 165 μέτρα, είναι ο σταθμός μας εδώ, από την επιφάνεια της θάλασσας. Το υψόμετρο του σταθμού μας. Η βολίδα μας θα φτάσει σε ένα ύψος που είναι τα σύννεφα. Θα δείτε ότι θα απολύνει η υγρασία, θα μπει μέσα στα σύννεφα και θα δείτε ότι τα σημεία τα δύο θα κοντέψουν. Το σημείο δρόσου, εκεί που γίνεται η υγροποίηση και τα σύννεφα, είναι σχεδόν το ίδιο με την θερμοκρασία. Εδώ είναι η υγρασία, 35%. Εδώ είναι η ατμοσφαιρική πίεση. Έχω για την βροχόπτωση σε περίπτωση που βρέξει ή μου την ποσότητα της βροχόπτωσης. Λοιπόν, και τούτο είναι για το θερμόμετρο που έχουμε στο έδαφος, για τη θερμοκρασία εδάφους.